Antenna Star στους 103,5. Απολαμβάνεις ραδιόφωνο. Κύριε Μιμή, καλώς ήρθατε, καλησπέρα. Να είστε καλά, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκλησή σας. Θα ανοίξουμε μαζί τον κύκλο των γνωριμιών συνεντεύξεων σε σχέση με τις φετινές αρχαιρεσίες του δικηγορικού συλλόγου. Είστε ένας πολύ αξιόμαχος αντίπαλος, δεδομένου ότι πραγματικά φαντάζομαι ότι οι εκλογές φέτος θα έχουν ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, λόγω του ότι είστε στην ενεργό δράση εδώ και πολλά χρόνια. Έχετε μάλιστα έρθει και πρώτο σε ψήφου σε κάποια από τις προηγούμενες εκλογικές αναμετρήσεις που έχετε λάβει μέρος, τη χρονιά κατά την οποία, την εποχή κατά την οποία έχετε εξετελέσει τα καθήκοντά σας ως μέλος, ως γραμματέας του δικηγορικού συλλόγου. Είστε και μέλος εδώ και πολλά χρόνια με διαφορετικές διοικήσεις. Σε τέσσερις διαφορετικές διοικήσεις. Τώρα δεν είμαι, δεν είχα θέσει υποψηφιότητα στις τελευταίες εκλογές. Οπότε αποφασίσατε και φέτος. Οι εκλογές γίνονται κάθε δύο χρόνια. Οι τελευταίες εκλογές γίνανε πριν τέσσερα χρόνια. Ήταν κάθε τρία χρόνια. Τώρα γίνανε κάθε τέσσερα χρόνια. Λόγω της πανδημίας έχει καθυστερηθεί. Άλλαξε το καταστατικό. Δικηγόρων. Μάλιστα. Και προβλέπεται πλέον τέσσερα έτη. Τέσσερα έτη. Μάλιστα. Θα ήθελα να σας γνωρίσουμε λίγο καλύτερα. Αλλά πριν από αυτό, το εύλογο ερώτημα που έρχεται στον καθένα. Μετά από τόσα χρόνια αποφασίζεται να κατέβετε στις εκλογές διεκδικώντας το Προεδρείο του Συλλόγου. Τι είναι αυτό που σας όθησε σε αυτή την απόφαση φέτος? Κοιτάξτε, μετά από τόσα χρόνια στη διοίκηση και τα προβλήματα τα οποία συνεχώς συσσωρεύονται, με συγχωρείτε για το μικρόφωνο, και τα προβλήματα τα οποία διαρκώς συσσωρεύονται σε αυτό το πολλαπλώς μεταβαλλόμενο περιβάλλον το οποίο ζούμε, δηλαδή η κοινωνία αλλάζει, η οικονομία αλλάζει, η επιστήμη αλλάζει, τα πάντα γύρω μας αλλάζουν, στους δικηγόρους δημιουργούνται συνεχώς πάρα πολλά προβλήματα. Επειδή λοιπόν μελετώντας την κατάσταση διαπίστωσα ότι έχουν συσσωρευτεί πάρα πολλά προβλήματα, τα οποία δεν είναι απαραίτητα δύσκολο να λυθούν, υπάρχουν και άλλα που δεν μπορούν να λυθούν εύκολα, αποφάσισα να θέσω υποψηφιότητα και να θέσω τον εαυτό μου στην εκτίμηση των συναδέλφων μου, προκειμένου με συντονισμένες ενέργειες να προσπαθήσουμε όλοι μαζί να δώσουμε λύση τόσο στα προβλήματα της καθημερινότητάς μας, που είναι και πολύ πιο εύκολο να λυθούν γιατί είναι σε τοπικό επίπεδο, αλλά όσο και σε προβλήματα γενικότερα που αποσχολούν τους δικηγόρους πανελλαδικά, διότι υπάρχουν πράγματι θέματα σοβαρά τα οποία πρέπει να αντιμετωπιστούν. Μάλιστα. Και με αδράνεια δεν αντιμετωπίζονται. Σίγουρα. Θα θέλατε λίγο να έρθουμε σε αυτά τα προβλήματα. Αναφέρατε λοιπόν κάποια προβλήματα για τα οποία θα θέλετε να βοηθήσετε στην επίλυσή τους. Πείτε μου κάποια από αυτά τα προβλήματα. Καταρχήν θα μου επιτρέψετε να θέσω ένα ζήτημα το οποίο πιστεύω ότι είναι η πηγή, ας το πούμε έτσι, της κακοδαιμονίας εντός εισαγωγικών, ας μου επιτραπεί η έκφραση λίγο υπερβολική. Το μοντέλο οργάνωσης των δικηγορικών συλλόγων στην Ελλάδα, κατά την προσωπική μου άποψη αλλά και την άποψη πολλών συναδέλφων που συζητώ, είναι παροχημένο. Δηλαδή η κατατόπους οργάνωση σε επίπεδο πρωτοδικείου των δικηγορικών συλλόγων στερεί από το σώμα μία δυνατή ενιαία φωνή η οποία θα μπορεί να ακουστεί περισσότερο στο κέντρο. Πανελλαδικά. Η ύπαρξη της Ολομέλειας έχει διαπιστωθεί ότι δεν μπορεί να βοηθήσει, γιατί υπάρχει ένας θεσμός, η Ολομέλεια των Προέδρων των Δικηγορικών Συλλόγων, η οποία μας αντιπροσωπεύει σε κεντρικό επίπεδο. Όμως, ακριβώς λόγω αυτής της πολυδιάσπασης, δεν είναι επιτυχημένο το μοντέλο, κατά την άποψή μου, και αυτό φαίνεται από τις διαρκείς συνεχείς ήττες που βιώνουμε σε διάφορα συνδικαλιστικά μας αιτήματα. Μάλιστα. Θα σας θέσω ένα παράδειγμα επιτυχημένου μοντέλου οργάνωσης συνδικαλιστικού. Το ΤΕ, Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος, το οποίο είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου ΣΕ και οργανωμένο πανελλαδικά, πανελλήνιο, έχει στις κατατόπους περιοχές διοικούσες επιτροπές, όπως έχουμε και εμείς εδώ στην Ετωλοκαρνανία. Όμως η διεκδίκηση όλων των λύσεων στα προβλήματα των μηχανικών και η αντιπροσώπευσή τους γίνεται κεντρικά με μια
πάρα πολύ ισχυρή διοίκηση, η οποία μπορεί και πολλές φορές και επιβάλλει κάποιες λύσεις που εξυπηρετούν τα συμφέροντα των μελών τους. Φρονώ λοιπόν ότι πρέπει και οι δικηγορικοί σύλλογοι σοβαρά να σκεφτούμε, να μελετήσουμε ένα διαφορετικό μοντέλο οργάνωσης, ώστε να μπορεί και η δική μας φωνή να ακουστεί με την πιστεύετε ίδια δύναμη. Πιστεύετε δηλαδή ότι το συγκεκριμένο μοντέλο οργάνωσης μπορεί να εφαρμοστεί και στην περίπτωση του δικηγορικού συλλόγου? Βεβαίως, χρειάζεται ένα αντίστοιχο μοντέλο. Πρέπει όμως να ξεκινήσει ο διάλογος. Αν δεν ξεκινήσει και δεν το θέτουμε, το αφήνουμε στο σιρτάρι, δεν πρόκειται ποτέ να γίνει αυτό το πράγμα και χρειάζεται και κάποια γενναιότητα, με την έννοια ότι αφαιρούνται αρμοδιότητες από τους κατατόπους συλλόγους. Αυτό πολλές φορές δεν βολεύει εντός εισαγωγικών. Όμως είναι αναγκαιότητα. Η ζωή εκεί το πάει και το δείχνει και η εμπειρία. Βλέπετε, σας είπα ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδας. Μάλιστα. Οπότε φαντάζομαι ότι αυτή θα είναι και μία από τις προτάσεις σας. Εάν εκλεγώ στην Ολομέλεια των Προέδρων, θα θέσουμε μετεπιτάσεως και σε συνεργασία με άλλους συλλόγους που θα έχουμε επαφή, ναι, το ζήτημα της αλλαγής της οργάνωσης της εκπροσώπησης του δικηγορικού σώματος. Μάλιστα. Θεωρείτε ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό πρόβλημα? Σε κεντρικό επίπεδο πιστεύω ναι. Μάλιστα. Γιατί από εκεί ξεκινούν όλα. Από τον τρόπο τον οποίο και τη δύναμη την οποία έχεις να διεκδικείς. Σωστά. Από εκεί και πέρα έχουμε προβλήματα, μπορούμε να διεκδικήσουμε σοβαρότατα μέσα σε ένα περιβάλλον όπου συρρυκνώνεται συνεχώς η ύλη των δικηγόρων. Υπάρχουν δυνατότητες να διευρύνουμε το επαγγελματικό μας πεδίο, όπως γίνεται σε άλλους επαγγελματικούς κλάδους, οι λογιστές, οι μηχανικοί. Πρόσφατα έγινε και στην περίπτωση των δικηγόρων με την παραχώρηση, ας το πούμε έτσι, αρμοδιότητας της μελέτης και σύνταξης των σχετικών φακέλων για τη συνταξιοδότηση. Μπορούμε να διεκδικήσουμε λοιπόν πάρα πολλά πράγματα. Πρόσφατα ψηφίστηκε, λίαν προσφάτως, η δυνατότητα να δίνεται ενώπιον των δικηγόρων οι ένορκες βεβαιώσεις, που είναι ένας τομέας που διέφευγε της ύλης μας. Γίνονταν μόνο στους συμβολιογράφους και στο ερηνοδικείο. Τώρα πλέον μπορεί να γίνεται και στους δικηγόρους, με ευνοϊκά αποτελέσματα για το δικηγορικό σώμα, όπως φαντάζεστε. Λοιπόν, υπάρχουν τέτοιοι τομείς στους οποίους μπορούμε να διεκδικήσουμε, ώστε να διευρυνθεί η ύλη μας. Θα σας πω ένα παράδειγμα, και τα συνενετικά διαζύγια θα μπορούσε να συντάσσονται ενώπιον του δικηγόρου και να θεωρούνται από τα κατατόπους πρωτοδικία, ελληνοδικία ή αρμόδια δικαστήρια γενικά, ή από το δικηγορικό σύλλογο που είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, και να μην χρειάζεται να τα έχουν οι συμβολιογράφοι, και πάρα πολλά άλλα τα οποία δηλαδή με λίγα λόγια τα αιτήματά σας αφορούν λίγο πολύ σε διεύρυνση των δραστηριοτήτων, θα όχι έλεγα. Μόνο, αυτό είναι ένας τομέας, αυτός μόνο. Μόλις μου παρηγράψατε. Επίσης, όχι, σας μιλώ για τις διεκδικήσεις μας σε κεντρικό επίπεδο. Μάλιστα, ναι. Όχι σε επίπεδο τοπικού σωστά, συλλόγου. Σωστά, ναι. Επίσης μπορούμε να διεκδικήσουμε στον τομέα της φορολογίας. Στον τομέα της φορολογίας, επειδή ακούγω διάφορα ότι να απαλλαγούμε από το ΦΠΑ, να μειωθεί ο ΦΠΑ, αυτά δεν γίνονται λόγω και του δικού μας δικαίου, αλλά και του ευρωπαϊκού δικαίου, του ενωσιακού δικαίου. Μπορούμε όμως να διεκδικήσουμε κάτι απλούστερο, το οποίο είναι και υποχρέωση της χώρας μας έναντι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την αύξηση του ορίου απαλλαγής όλων των μικρών επιχειρήσεων από τις 10.000 στις 25. Με προφανή ευνοϊκά αποτελέσματα, γιατί δεν είναι πάρα πολλοί οι δικηγόροι στις σημερινές συνθήκες που φεύγουν πάνω από τις 25.000. Αυτό είναι μια διεκδίκηση που μπορεί να γίνει. Μάλιστα. Και εδώ ερχόμαστε στο πρώτο που σας είπα, ότι όσο πιο καλή είναι η οργάνωση, δυνατή τόσο πιο δυνατή σας, είναι σωστά, η διεκδίκηση. Επίσης, θα μπορούσαμε να διεκδικήσουμε την κατάρριξη του παντελώς άδικου τέλους επιτιδεύματος, το οποίο μπήκε υποτίθεται υπό έκτακτες συνθήκες. Οι δύο τελευταίες κυβερνήσεις κομπάζουν και επέρονται ότι βγήκαμε από τα μνημόνια, βγήκαμε επιτέλους σε αυτή την ανάπτυξη. Παραμένει. Το έκτακτο λοιπόν τέλος επιτιδεύματος παραμένει και ταλαιπωρεί όχι μόνο τους δικηγόρους, αλλά και όλους τους επαγγελματίες. Σωστά. Αντιλαμβάνεστε. Ωραία. Θέλετε να έρθουμε επίσης, λίγο. Και να σας πω και ένα τελευταίο. Ναι, βεβαίως. Θα πρέπει, επειδή πάρα πολλά προβλήματα δεν αφορούν μόνο τους δικηγόρους, όπως σας είπα, είδατε. Ναι, είναι γενικότερα, ναι. Εμείς θα προτείνουμε σε κεντρικό επίπεδο και τη δημιουργία ενός συντονιστικού οργάνου όλων των επιστημονικών κλάδων, μηχανικών, γιατρών, οικονομολόγων, δικηγόρων, ώστε πλέον τα κοινά μας προβλήματα να είναι ακόμα πιο δυνατή η φωνή μας προς την εκάστοτε εξουσία, ώστε να υπάρχουν και περισσότερες πιθανότητες να επιληθούν. Μάλιστα. Αυτά
Υπάρχουν πάρα πολλά, αλλά σας είπα, στα αρχαιολόγησα μερικά, τα οποία είναι προτεραιότητα. Σωστά. Κατά την άποψή μου. Ναι, εντάξει. Στα πλαίσια μιας, στο πλαίσιο μιας ραδιοφωνικής κουβέντας είναι αδύνατο να αναφερθούν όλα, αδύνατο, βέβαια. Ακριβώς, αδύνατο. Θέλω να έρθουμε όμως σε τοπικό επίπεδο. Σε τοπικό επίπεδο. Έτσι, ναι. Σε τοπικό επίπεδο. Καταρχήν, εγώ δεσμεύτηκα εγγράφως στους συναδέλφους μου. Δεν ανακοίνωσα απλά μια υποψηφιότητα, ψηφίστε με να γίνω πρόεδρος για να έχω τη θέση. Και επειδή τα γραπτά μένουν, σταχυολόγησα κάποια βασικά προβλήματα, τους τα έστειλα και δεσμεύτηκα ότι σε περίπτωση που εκλεγώ θα προχωρήσουμε άμεσα στην προσπάθεια επίγυσής τους. Εννοείται ότι έχετε απευθυνθεί με προσωπική επιστολή στους συναδέλφους σας. Με προσωπική ηλεκτρονική επιστολή στους συναδέλφους μου όλους. Μάλιστα. Καταρχήν να ξεκινήσουμε από τα πιο απλά. Να μείνω λίγο στο όλους και θα μου εξηγήσετε. Παρακαλώ. Όταν λέτε όλους, ήθελα να το ρωτήσω, ήταν μια από τις ερωτήσεις που ήθελα να κάνω. Πώς είναι τα μέλη του δικηγορικού συλλόγου σήμερα? Αυτή τη στιγμή είναι γύρω στα 200. Να σας πω ακριβώς, δεν τον θυμάμαι ακριβώς, γιατί ήρθαν καινούργια μέλη, γράφτηκαν καινούργια σκούμινοι τώρα που έδωσαν εξετάσεις με επιτυχία και εγγράφησαν. Και οπότε είμαστε περίπου στα 200 μέλη με τα οποία έχετε επικοινωνήσει με τα περισσότερα προσωπικά. Η επικοινωνία μου αρχικά ήταν με ηλεκτρονική επιστολή όπου ανακοίνωσα την υποψηφιότητά μου. Ακολούθως, μόλις ολοκλήρωσα τη μελέτη ενός προγράμματος και δεσμεύσεων, τους απέστειλα μια επιστολή όπου δεσμεύτηκα απέναντί τους για συγκεκριμένα ζητήματα και επεξεργάζουμε και κάποια άλλα προβλήματα τα οποία ανακύπτουν συνεχώς. Μάλιστα. Τα οποία έχουν το δικαίωμα ψήφου αυτά τα 200 μέλη περίπου, μου λέτε? Έχουν το δικαίωμα ψήφου. Μάλιστα, ωραία. Λοιπόν, συνεχίστε. Σε τοπικό επίπεδο, καταρχήν να ξεκινήσουμε από πολύ απλά πράγματα. Την ιστοσελίδα του συλλόγου μας, η οποία δυστυχώς έχει παραμείνει στο πέρυσι. Η ιστοσελίδα του συλλόγου μπορεί να αποτελέσει ένα εργαλείο πληροφόρησης και ενημέρωσής μας σε πάρα πολλά ζητήματα. Από την καθημερινότητα μέχρι νομολογία, νομοθεσία, γενικά να είναι άμεσης χρήσης εργαλείο και μπορεί να μας βοηθήσει πάρα πολύ στο να κάνουμε την καθημερινότητά μας πιο εύκολη. Λοιπόν, την ιστοσελίδα θα την αναβαθμίσουμε, θα την εξυγχρονίσουμε, θα βάλουμε μέσα διάφορες εφαρμογές όπως είναι ο υπολογισμός των προθεσμιών, οι υπολογιστικές εφαρμογές τόκων, θα ανεβάσουμε υποδείγματα, νομοθεσία, θα ανεβάσουμε το σημαντικότερο. Είμαστε ίσως οι μοναδικοί, να μην χρησιμοποιήσω το μοναδική, από τις ελάχιστες ιστοσελίδες επαγγελματικών, ας το πούμε έτσι, συλλόγων που δεν υπάρχουν τα μέλη μας. Δεν είναι ανιρτημένα τα μέλη μας. Μπαίνετε στο Δικηγόρο Σύλλογο Μεσολογίου και έχει ειδικό link το οποίο είναι τα μέλη. Βλέπετε τον τρόπο που θα επικοινωνήσει κάποιος μαζί σας με τον συνάδελφο. Εμείς δεν το έχουμε αυτό. Σας είπα επομένως ότι η ιστοσελίδα του Συλλόγου, που είναι κάτι πάρα πολύ απλό, μπορεί άμεσα να εξυγχρονιστεί και να αποτελέσει ένα εργαλείο να διευκολυνθούμε στην καθημερινότητα. Και εσείς και οι πολίτες, φυσικά. Και οι πολίτες, φυσικά. Ναι. Δεν είναι δυνατόν να μας ψάχνουν. Μάλιστα. Επίσης, ένα άλλο πράγμα το οποίο θα κάνουμε και το οποίο είχε ατονίσει τα τελευταία χρόνια είναι ότι ο θεσμός των γενικών συνελεύσεων θα ενισχυθεί και θα γίνει πάλι όπως ήταν παλαιότερα. Δεν είναι δυνατόν σε πάρα πολύ σοβαρά ζητήματα να μην ενημερώνονται οι συνάδελφοι και να μην αποφασίζουν οι συνάδελφοι. Παράδειγμα, σε αυτά που σας είπα τα προηγούμενα για το κεντρικό επίπεδο, δεν είναι δυνατόν να αποφασίζονται μόνο σε επίπεδο Προέδρου ή σε επίπεδο. Μάλιστα, θα ήθελα να μου το εξηγήσετε λίγο περισσότερο. Διοικητικού συμβουλίου. Ανακύπτει ένα ζήτημα, να διεκδικήσουμε κάτι. Θα πρέπει να. Ο Πρόεδρος που θα πάει να το θέσει στην Ολομέλεια, θα πρέπει να έχει μια νομιμοποίηση. Δεν θα πάει να πει και την προσωπική του άποψη. Μάλιστα, θα συγκληθεί η συνέλευση, θα πάρει μια απόφαση και επί τη βάση της απόφασης θα εκπροσωπηθεί ο Σύλλογος και όχι επί τη βάση της προσωπικής θέσης του Προέδρου, δηλαδή, η οποία μπορεί να είναι και διαφορετική. Εννοείται λίγο για να δω αν κατάλαβα καλά ότι οι γενικές συνελεύσεις δεν γίνονται με τον τρόπο που θα έπρεπε, που κρίνεται ότι θα πρέπει να γίνονται. Βέβαια, για να είμαι δίκαιος, είχαμε και το θέμα της πανδημίας. Ναι. Αλλά το θέμα της πανδημίας είναι το τελευταίο 1,5 χρόνο. Γενικά είχε ατονίσει ο θεσμός των γενικών συνελεύσεων. Έχουμε κάνει την τελευταία τετραετία 2 μόνο γενικές συνελεύσεις. Ενώ τα προβλήματά μας, όπως ξέρετε εσείς αλλά και σας είπα επιτροχάδι, είναι πάρα πολλά. Μάλιστα. Είναι προσωπική μου άποψη, είναι η πεποίθησή μου, είναι η ιδεολογία μου, να το πω έτσι, ότι μόνο συλλογικά μπορούμε να πάμε μπροστά και η ενός ανδρός αρχή είναι ένα παροχημένο μοντέλο για να διοικηθεί ένα σύγχρονο επαγγελματικό σωματείο. Πρέπει οι δικηγόροι να ενημερώνονται με βάση την ενημέρωσή τους να αποφασίζουν, ώστε πλέον ενισχυμένος και ο Πρόεδρος να πάει στην Ολομέλεια να θέσει τα ζητήματα που τους απασχολούν. Μάλιστα. Αυτό είναι ένα άλλο τομέα στον οποίο θα επιμείνουμε. Επίσης, είμαστε φετιακός σύλλογος.
Είχαμε την τύχη και μετά από πολλούς αγώνες πάρα πολλών διοικήσεων ιδρύθηκε τελικά το πολυπόθητο εφετείο που πάλευαν 40 χρόνια η τοπική κοινωνία. Είμαστε εφεδιακός σύλλογος. Μάλιστα. Θα πρέπει λοιπόν να λειτουργήσουμε όχι ατομικά, δεν είναι σωστή έκφραση, ως σύλλογος μόνο του Αγρινίου. Θα πρέπει να έρθουμε σε συνεννόηση και με τους άλλους συλλόγους της εφετειακής μας περιφέρειας, να υπάρχει μια συνεργασία για τα προβλήματα αυτά. Επίσης, με αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, βλέπετε, πάλι ψηφίστηκε τροποποίηση του κώδικα πολιτικής οικονομίας. Τα τελευταία 20 χρόνια αυτό το φαινόμενο είναι φοβερό. Να φανταστείτε ότι ο αστικός κώδικας που έγινε το 1945, ελάχιστες τροποποιήσεις έγιναν. Η πρώτη μεγάλη του τροποποίηση έγινε το 1982-83 με την τροποποίηση του οικογενειακού δικαίου. Τα τελευταία 20 χρόνια οι κώδικες, που είναι βασικό εργαλείο νομοθετικό, τροποποιούνται συνεχώς, με αποτέλεσμα να υπάρχει μια ανασφάλεια δικαίου τόσο στους πολίτες αλλά και στους δικηγόρους. Δεν νομίζετε, εξετάζετε μια υπόθεση σήμερα και ξαφνικά διαπιστώνετε ότι πριν τρεις μέρες έχει δημοσιευθεί στο ΦΕΚ τροποποίηση κάποια διάταξη, η οποία είναι της μορφής και τροποποιείται υποπαράγραφος Β της παραγράφου Δ και ούτω καθεξής. Με αποτέλεσμα, αντιλαμβάνεστε, να υπάρχει κίνδυνος και να εκτεθεί και ο πολίτης και ο δικηγόρος. Σωστά. Στα πλαίσια αυτά λοιπόν. Και πάλι μου μιλάτε σε γενικό επίπεδο όμως. Όχι, μιλάω σε τοπικό. Ναι, είναι το πρόβλημα γενικά. Να. Όμως το πρόβλημα αυτό μπορεί να το λύσει ο Δημιουργικός Σύλλογος. Με συνεχή επιμορφωτικά σεμινάρια και ενημέρωση. Μάλιστα. Τα οποία θα γίνονται για όλα τα σοβαρά θέματα που μας απασχολούν. Θα σας δώσω παράδειγμα. Ήρθε το κτηματολόγιο. Δεν έγινε ένα σεμινάριο να ενημερωθούν οι συνάδελφοι για ένα πολύ σοβαρό θέμα που αποσχολεί και τους πολίτες αλλά και τους δικηγόρους. Οπότε μέχρι τώρα πώς ενημερώνεστε, με αναζήτηση μόνοι στο μας. ΦΕΚ και τα λοιπά? Αγοράζουμε βιβλία, σωστά, τις τράπεζες πληροφοριών. Μάλιστα. Ο καθένας από μόνος του. Μία λοιπόν από τις προτάσεις σας είναι να υπάρξουν. Θα γίνονται για όλα τα σοβαρά ζητήματα και τις τροποποιήσεις σεμινάρια επιμόρφωσης, θα υπάρχει διαρκής ενημέρωση ώστε να μην χάνετε το αντικείμενο. Θα σας πω ειλικρινά, και εγώ πάρα πολλές φορές λόγω έλλειψης ενημέρωσης και αναγκάζομαι να λέω δεν μπορώ να λάβω την υπόθεσή σας. Μάλιστα. Διότι ο σεβασμός μου απέναντι στον πελάτη μου οφείλει πρέπει να περνάω το πω. Πρέπει να πας κάπου αλλού. Γιατί? Διότι εξαιτίας αυτής της έλλειψης ενημέρωσης δεν είναι δυνατόν ένας δικηγόρος να παρακολουθήσει όλα τα σεμινάρια τα οποία γίνονται στην Αθήνα ή οπουδήποτε αλλού, αλλά δεν μπορεί να επομιστεί και το κόστος. Αυτό είναι εφικτό να γίνει όμως από Βεβαίως. Θέμα κόστους και τα λοιπά εδώ στην περιοχή μας. Ο Δημιουργικός Σύλλογος μπορεί σε συνεργασία και με τους άλλους συλλόγους ενδεχομένως, γι' αυτό σας είπα ότι απαιτείται και μια συνεργασία Συλλογική. Σε εφετειακό επίπεδο. Ναι, ναι. Μπορούμε να οργανώσουμε ένα σεμινάριο. Είμαστε συνολικά, αν δεν κάνω λάθος, είναι γύρω στα 100 μέλη ο Δικηγορικός Σύλλογος του Μεσολογγίου. Ήδη πάμε 300 και άλλοι 50 στη Λευκάδα, 350. Σε συνεργασία είναι των συλλόγων της περιοχής μας. Σωστά. Και Μάλιστα. όλοι ενδιαφέρονται να επιμορφωθούν και να ενημερωθούν. Αυτό λοιπόν, και ειδικά για τους νέους συναδελφούς, αντιλαμβάνεστε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ξεκινούν τη σταδιοδρομία τους και αντιμετωπίζουν όλα αυτά τα προβλήματα με αποτέλεσμα να αισθάνονται άγχος, ανασφάλεια. Το αντιλαμβάνεστε. Εδώ αισθανόμαστε ανασφάλεια, εμείς οι μεγαλύτεροι που έχουμε και μια μεγαλύτερη εμπειρία και μια μεγαλύτερη δυνατότητα ενδεχομένως να ενημερωθούμε. Μάλιστα. Στα πλαίσια πάλι αυτά υπάρχουν απλές λύσεις. Δημιουργία βάσης νομολογίας του εφετείου μας, της εφετειακής μας περιφέρειας. Να ξέρουμε τι αποφάσεις βγαίνουν, όπως γίνεται σε όλες τις, περιοχές. Θα επεξεργαζόμαστε την νομολογία, τις αποφάσεις δηλαδή των δικαστηρίων, θα τις δημοσιεύουμε, ώστε και να λαμβάνουν γνώση ποια είναι η τάση της νομολογίας στην εφετειακή μας περιφέρεια και οι δικηγόροι και οι πολίτες, αλλά και οι δικηγόροι των άλλων περιοχών. Επίσης, για να βοηθήσουμε τους νέους συναδέλφους περισσότερο, θα δημιουργήσουμε μια βάση υποδειγμάτων. Δηλαδή αγωγές, προτάσεις, διάφορες υποθέσεις που είναι πιο σύνθετες και ενδεχομένως κάποιος να μην έχει την εμπειρία να τις χειριστεί, να έχει ένα βοήθημα για αυτό το λόγο. Υπάρχουν ζητήματα λόγω αυτής της μεταβαλλόμενης νομοθεσίας και της μεταβαλλόμενης πραγματικότητας, όπου δημιουργείται και ευθύνη του δικηγόρου, όπως και στους γιατρούς και σε όλους τους επιστήμονες. Μάλιστα. Σας είπα, αν αλλάξει σήμερα η νομοθεσία και δεν το πληροφορηθώ, μπορώ να κάνω κάποια λάθος ενέργεια. Σωστά, ναι. Θα επιδιώξουμε λοιπόν σε συνεργασία και με τους άλλους συλλόγους να συναφθούν με
συμφέροντες όρους ασφάλισης αστικής ευθύνης. Πολύ σημαντικό ζήτημα. Είμαστε ως χώρα πολύ πίσω στο θέμα αυτό. Με αποτέλεσμα αυτό που σας είπα, την ανασφάλεια, το άγχος για το τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Να έχουμε το κεφάλι μας στον τορβά, να το πω έτσι λαϊκά. Μάλιστα. Εξαιτίας μιας κατάστασης που δεν ευθυνόμαστε εμείς. Έτσι. Και αυτό πάλι σε συλλογικό επίπεδο φαντάζομαι ότι θα πρέπει αυτό, να γίνει. Αυτό ο σύλλογος θα κάνει τη διαπραγμάτευση, γιατί είναι άλλο να διαπραγματεύσει. Εγώ έχω ασφάλιση αστικής ευθύνης. Διαπραγματεύτηκα μόνος μου με την ασφαλιστική εταιρεία. Μάλιστα. Αντιλαμβάνεστε ότι μια διαπραγμάτευση όπου θα είναι τα 350 μέλη του εφετείου μας εδώ των δικηγόρων ή ενδεχομένως και σε μεγαλύτερο με επίπεδο καλύτερες προϋποθέσεις, θα επιτύχουμε σαφώς πολύ καλύτερους όρους, πολύ όπως καλύτερους όρους, έγινε ναι, σε πανελλαδικό επίπεδο επαρχιακών συλλόγων για την ασφάλιση ή την νοσοκομιακή περίθαλψη που έχουμε. Μάλιστα. Με πολύ συμφέροντες όρους. Μάλιστα. Θα ήθελα, κύριε Μεμή, να διακόψουμε για λίγο. Δεν παρακαλώ. Ξέρω, θα έχετε να μου πείτε και άλλα πράγματα σχετικά με τα Κοιτάξτε, ζητούμενα εδώ, τα τοπικά. Ακούστε λίγο. Ένας άλλος πολύ σοβαρός τομέας που δεν άπτεται τόσο των προβλημάτων μας είναι το εξής. Ο Δικηγορικός Σύλλογος, ίσως ο μεγαλύτερος επιστημονικός σύλλογος της περιοχής μας, έχει αποκοπεί πλήρως από την κοινωνία. Έχουμε αποκοπεί από τα προβλήματα της τοπικής κοινωνίας. Γύρω μας γίνονται κοσμοϊστορικές αλλαγές. Ακούμε για την εκτροπή του Αχελώου. Ακούμε για τη συρρήκνωση του Πανεπιστημίου. Ακούσατε κάποια φωνή να αρθρώνει ο Δικηγορικός Σύλλογος? Έχω την εντύπωση λοιπόν ότι οφείλουμε να είμαστε αρρωγοί στην τοπική κοινωνία. Μάλιστα. Μπορούμε να βοηθήσουμε συμβουλευτικά, αλλά και με την, και υλικά. Με συμβουλές, με τα μέλη μας, να συνδράμουμε το Δήμο Ακρινίου που κάνει τον αγώνα μαζί με τους άλλους Δήμους για την εκτροπή του Αχελώου, για το πρόβλημα, να διαμαρτυρηθούμε και εμείς μαζί με την τοπική κοινωνία για τη συρρήκνωση του Πανεπιστημίου μας, το οποίο συνεχώς προσπαθούν να το διαλύσουν, και δεν νομίζω ότι ακούσατε ποτέ μια γνώμη η οποία βαρύνουσα έχω την άποψη. Ο Δικηγορικός Σύλλογος εκπροσωπεί 200 άτομα, επιστήμονες, ενεργά μέλη της κοινωνίας. Έχω την εντύπωση λοιπόν ότι οφείλουμε να επανασυνδεθούμε με την κοινωνία. Να είμαστε παρόντες σε όλους τους αγώνες της, εφόσον κρίνουμε ότι είναι δίκαιοι και πρέπει να συμμετάσχουμε. Μάλιστα. Κύριε Μεμή, δεν θα ήθελα να ολοκληρώσουμε ακόμη την κουβέντα μας, επειδή όμως η ώρα είναι 1:30. Ό,τι θέλετε. Θα διακόψουμε για 2 λεπτάκια για το απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα και θα ήθελα να μείνετε λίγο μαζί μου στο στούντιο για να μιλήσουμε λίγο μετά, πέρα από τις προτάσεις σας, καθώς κατεβαίνετε για την Προεδρία του Δικηγορικού Συλλόγου, να μιλήσουμε λίγο για τα δικηγορικά εντός εισαγωγικών στην περιοχή μας. Παραμείνετε λοιπόν μαζί μου, σε πολύ πολύ λίγο επιστρέφουμε. Βρισκόμαστε στα 35 ραδιοφωνικά λεπτά μετά από τη μία, αλλά έχω ένα πολύ ενδιαφερόν καλεσμένο που θα ήθελα να συζητήσω μαζί του όσο περισσότερα πράγματα γίνεται. Όπως είπαμε και στο πρώτο ημίωρο της εκπομπής, βρισκόμαστε σε προεκλογική τροχιά σχετικά με τις αρχαιρεσίες του Δικηγορικού Συλλόγου Αγρινίου. Μιλάμε εδώ και αρκετή ώρα με τον κύριο Μιμή, ο οποίος είναι ένας από τους διεκδικητές της Προεδρίας. Είπαμε στο πρώτο ημίωρο της σημερινής εκπομπής, μιλήσαμε σχετικά με τις προτάσεις του κυρίου Μιμή. Θα ήθελα λίγο τώρα να παραμείνουμε εδώ και να μιλήσουμε για την καθημερινότητα των δικηγόρων, τη δικηγορική καθημερινότητα. Να φύγουμε λίγο από τις εκλογές, κύριε Μιμή. Έτσι. Να σας ακούσω λοιπόν. Πώς είναι η δικηγορική καθημερινότητα εδώ στην περιοχή μας και κατά πόσο διαφέρει με άλλα αστικά κέντρα και κυρίως τα μεγάλα, την Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη? Κοιτάξτε, ο δικηγόρος στο Αγρίνιο και γενικά στις επαρχιακές πόλεις του ανάλογου μεγέθους είναι σε πολύ ευνοϊκή θέση σε σχέση με τους δικηγόρους των μεγάλων αστικών κέντρων. Δεν υπάρχουν λόγια να περιγραφεί η οδύσσια που περνάνε οι άνθρωποι αυτοί, να πρέπει να μετακινηθούν σε μεγάλες αποστάσεις τώρα με τον κορονοϊό, να μην μπορούν να μπουν σε γραφεία, να μην μπορούν να πάρουν τις υποθέσεις τους, τα σχετικά τους, τα χαρτιά τους, ή να καταθέσουν μια αγωγή, να φανταστείτε ότι μπορούν και καταθέτουν δικόγραφα με βάση τον λίγοντα του γραμματείου, λες και είναι λαχείο η Μάλιστα. δικηγορία. Δηλαδή όποιος λύγει το γραμματείο του της προείσπραξης σε 8 θα πάει στις 8. Είναι απίστευτες καταστάσεις που δεν μπορούν να συμβαίνουν σε μια πολιτισμένη χώρα. Εμείς εδώ έχουμε την τύχη να ζούμε σε μια σχετικά μικρή σε μέγεθος πόλη, με την έννοια της ευκολίας μετακίνησης μιλάω. Έχουμε ένα υπέροχο δικαστικό μέγαρο, το οποίο είναι
πραγματικά πολιτισμός. Αισθάνεσαι σε ότι ζεις σε πολιτισμένη χώρα. Σωστά. Να ζεις εκεί. Και εδώ θα ήθελα, γιατί δεν θέλω να είμαι άδικο σε κανέναν, να πω ότι η παρούσα διοίκηση στον τομέα του θέματος του δικαστικού μεγάρου έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα. Έχουν βελτιωθεί πάρα πολλοί οι συνθήκες και βελτιώνονται ακόμη περισσότερο. Είναι ένα στολίδι. Είναι ένα στολίδι. Είναι ένα στολίδι πραγματικά. Και τώρα με τις επισκευές και διορθώσεις οι οποίες γίνεται, θα είναι ακόμα μεγαλύτερο να μπορεί και ο πολίτης να αισθάνεται ότι πηγαίνει σε ένα ναό όπου απονέμεται δικαιοσύνη, αλλά και εμείς οι υπάλληλοι, οι δικαστές στην καθημερινότητά μας να μπορούμε να λέμε ότι έχουμε μια πολυτέλεια, ας το πω έτσι, σε σχέση με άλλες περιοχές. Σχετικά με την δικηγορική σας καθημερινότητα, ήθελα να πω κατά πόσο έτσι οι σχέσεις δικηγόρου πολίτη είναι πιο διαπροσωπικές, θα έλεγα, εδώ στην επαρχία, στην περιφέρεια. Έχετε δίκιο. Είναι το κύριο στοιχείο της σχέσης πελάτη-δικηγόρου. Και ίσως δεν θα έπρεπε, να κάνω μια παρένθεση. Δεν θα έπρεπε. Θα έπρεπε να είναι λίγο πιο απρόσωπα τα πράγματα, για πολλούς λόγους που δεν είναι το παρόντος. Είναι προσωπική η σχέση. Γιατί είναι όλοι συγγενείς, φίλοι, γνωστοί μας, επαγγελματίες που συνεργαζόμαστε. Με αποτέλεσμα αυτό να δημιουργεί κάποιες δυσκολίες. Μπορεί να υπάρχει το προσωπικό στοιχείο που σε κάνει να αισθάνεσαι όμορφα, αλλά δημιουργεί και προβλήματα. Είναι όμως θετικό το ισοζύγιο, αν θέλετε την άποψή μου. Μάλιστα, είναι εγώ το προτιμώ. Από εδώ το απρόσωπο. Έτσι, για να μιλήσουμε και λίγο πιο ανθρώπινα, έτσι. Ναι, βεβαίως. Σας έλεγα στο διαφημιστικό διάλειμμα τη δυσκολία πολλών πολιτών που έχουν να μου επιτρέψετε που θα το πω αυτό, να συνεννοηθούν με τον δικηγόρο τους. Καθώς έχετε την τάση εσείς οι δικηγόροι να χρησιμοποιείτε αυτή τη νομική γλώσσα που πολλές φορές δεν είναι πολύ προσιτή στον απλό πολίτη, με αποτέλεσμα να μην καταλαβαίνουμε αρκετά καλά τι θέλετε να μας πείτε. Θα έλεγα λοιπόν, δεν μου επιτρέπετε, αλλά εντάξει, θα το τολμήσω, μια συμβουλή. Μιλήστε λίγο απλά, έτσι, τουλάχιστον στους ανθρώπους με τους οποίους συνεργάζεστε ως δικηγόρος με πελάτη, ας πούμε. Όπως είδατε, μιλώντας σχεδόν μισή ώρα εδώ, νομίζω ότι με καταλάβετε πολύ καλά. Πολύ καλά, πιστεύω, ναι. Και η πλειοψηφία των συναδέλφων μου, εδώ στο Αγρίνιο τουλάχιστον, είναι σε αυτό το επίπεδο, συνεννοούνται πάρα πολύ καλά με τους πολίτες. Γι' αυτό και δεν έχουμε και προβλήματα που έχουμε σε άλλες περιοχές με τα σχέσεις δικηγόρων πολιτών. Δεν έχουμε αντιδικίες πελατών και δικηγόρων. Ελάχιστα πράγματα. Γενικά, σε επίπεδο, είναι η κοινωνία μας τέτοια εδώ στο Αγρινιό. Εγώ είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος που επέλεξα την πόλη μας να δικηγορήσω, παρόλο που είχα τη δυνατότητα να δικηγορήσω και στην Αθήνα. Αισθάνομαι ευτυχής. Και εμείς είμαστε χαρούμενοι που σας έχουμε εδώ. Να είστε καλά, σίγουρα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Πιστεύετε ότι είναι μεγάλος ο αριθμός των δικηγόρων για μια μικρή επαρχιακή πόλη, όπως το Αγρίνιο, που δικηγορεύουν, που εργάζονται εδώ? Κοιτάξτε, φύγετε ένα ακαθόδες ζήτημα. Κανείς δεν μπορεί να πει αν είναι μεγάλος ή μικρός. Χρειάζεται μια αναδιάρθρωση εκβάρθρων του συστήματος. Γενικά από το επίπεδο των νομικών σπουδών. Μάλιστα. Θα έπρεπε να υπάρχει μια δυνατότητα επιλογής κατεύθυνσης. Αλλά δεν μπορώ να πω όμως ότι είναι πολλοί οι δικηγόροι. Υπάρχει χώρος για όλους και για πολλούς ακόμα. Μάλιστα. Αρκεί όμως να επιδιώξουμε να μην συρρυκνώνεται η ύλη μας, να επιδιώξουμε την αύξηση της ύλης μας, να έχουμε καλές σχέσεις μεταξύ μας, να μην υπάρχουν φαινόμενα αθέμητου ανταγωνισμού που, εντάξει, εδώ στην περιοχή μας δεν είναι όπως είναι σε άλλες περιοχές. Εδώ είμαστε, σας είπα, είναι πάρα πολύ καλές οι σχέσεις κατά βάση. Με αποτέλεσμα να μπορούν να χωρέσουν όλοι. Και αυτός ο οποίος είναι καλός, ο οποίος είναι κατρυπτισμένος, ο οποίος σέβεται το λειτουργήμά του και τον πολίτη, θα επιβιώσει και είναι ένα πολύ ενδιαφέρον επάγγελμα, σας πληροφορώ. Μάλιστα. Αισθάνεσαι ικανοποίηση, αισθάνεσαι στεναχώρια, αισθάνεσαι χαρά σε πολύ έντονο βαθμό και γενικά έντονα είναι ένα επάγγελμα εξαιρετικό. Και πολύ ενδιαφέρον. Και πολύ ενδιαφέρον, πολύ ενδιαφέρον. Θα μου επιτρέψετε το εξής. Βεβαίως. Είναι ίσως το επάγγελμα το οποίο έχει την γενικότερη θεώρηση της κοινωνίας. Διότι έρχεται σε επαφή με όλους τους τομείς της κοινωνίας, με όλες τις πληθυσμιακές ομάδες. Πράγμα που δεν το έχουν τα άλλα επαγγέλματα. Αν το καλοσκεφτείτε, τα άλλα επιστημονικά επαγγέλματα μιλάω. Εμείς ερχόμαστε και με το καλό και με το κακό, με το φτωχό, με το πλούσιο, με το αυτό που έχει προβλήματα, αυτό που δεν έχει προβλήματα. Με το αλφα μορφωτικού επίπεδου, με οτιδήποτε. Αποκτάς μία θεώρηση της κοινωνίας διαφορετική και έτσι γίνεσαι και καλύτερος άνθρωπος, πιστεύω. Σωστά.
Γυρίστε καλύτερος άνθρωπος. Σαφώς και προκύπτουν εκατοντάδες ερωτήματα. Φαντάζομαι όχι μόνο σε μένα, αλλά και στους ακροατές μας. Δεν θα ρωτήσω όμως πολλά πράγματα. Ελπίζω να σας έχουμε στην Προεδρία, ειλικρινά, και να τα ξαναπούμε μετά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι στη διάθεσή σας. Θα σας πω όμως για ένα τελευταίο. Θέλω να μου περιγράψετε λίγο τις συνθήκες με τον COVID κατά την περίοδο της πανδημίας. Πώς ήταν τα πράγματα, για να κλείσουμε με αυτό. Εννοείται στον χώρο της δικαιοσύνης. Ναι, στον χώρο της δικαιοσύνης. Πολλά από τα δικαστήρια τα οποία ήταν προγραμματισμένα έχουν αναβληθεί. Έγινε λίγο αναπροσαρμογή κάποιων πραγμάτων. Έχει αναστατωθεί η πραγματικότητά μας. Δυστυχώς η πανδημία ανέτρεψε την καθημερινότητα, ανέτρεψε πάρα πολλά πράγματα. Σιγά σιγά μπαίνουμε. Εξομαλύνεται λίγο η κατάσταση. Αυτό ήθελα να επιμείνουμε λίγο στο τέλος της κουβέντας μας. Έχετε δίκιο. Για το τι γίνεται από εδώ και πέρα. Πάρα πολλά δικαστήρια αναβλήθηκαν. Πάρα πολλά δικαστήρια αποσύρθηκαν και επαναπροσδιορίζονται. Γενικά, οι συνθήκες έχουν δυσχεράνει πάρα πολύ. Όμως, έχω την εντύπωση ότι μέσα στα επόμενα. Αν Θεού θέλοντος και COVID επιτρέποντος εξομαλυνθούν πλήρως οι συνθήκες, πιστεύω μέσα στα επόμενα 2-3 χρόνια θα έχουμε πλήρη εξομάλυνση. Θα μας πάρει τόσο όμως. 2-3 χρόνια οπωσδήποτε. Ναι, ναι. Και σε περιοχές άλλες που έχουν σοβαρότερα προβλήματα, στον χώρο της δικαιοσύνης μιλάω, βεβαίως, περισσότερο ίσως. Μάλιστα. Γιατί αντιλαμβάνεστε τον όγκο. Τον όγκο των υποθέσεων. Είχαμε Μάρτιο με τέλος Μαΐου. Μετά, εμείς εδώ είχαμε την ατυχία από τον Οκτώβριο, όχι από τον Νοέμβριο, να κλείσουμε λόγω κρούσματος στο δικαστικό μέγαρο. Και μας πήγε μέχρι το Μάρτιο. Αντιλαμβάνεστε, χιλιάδες υποθέσεις. Ποινικές, αστικές, διοικητικές, απίστευτος όγκος. Οπότε θα μας πάρει λίγο χρόνο. Πιστεύω, έως ότου να ανταπεξέλθουμε και να επιστρέψουμε στην κανονικότητά μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μίμη, για την παρουσία σας εδώ στο στούντιο. Θα ήθελα να αποσπάσω την υπόσχεσή σας ότι θα τα ξαναπούμε. Όποτε θέλετε, για όποιο θέμα θέλετε. Ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι. Και εγώ σας ευχαριστώ. Αντένα Star στους 103,5. Απολαμβάνεις ραδιόφωνο.